TV. Με χυμούς, νεράκια και μέσα στη δροσιά. Τέλος! Τη γιαγιά σας παίρνω στο χωριό να κλειδωθούν με τον παππού σας μέσα. Μην έχουμε άλλα. Όχι, όχι, ούτε το σκύλο θα βγάλεις. Έλα, έλα. Έλα, μ' ακούς? Μ' ακούς? Μ' ακούς? Ο άντρας σου που είναι? Έξω λέει. Έξω θα τηλέφω. Πες του να μας έρθει μέσα, μωρέ. Τι? Αγριόχορτα κόβει. Έλεος. Έχει κάψω να το καταλαβαίνετε. Καλετέσα θα σας βρούμε και τους δύο. Σήμερα σε πιάσει προκοπή να σπρίσεις τις αυλές. Δεν πας καλά. Όχι. Μαζευτείτε μέσα, θα μας βρει κανένα κακό να ραπούνε. Το αρκοντήσιο το έχεις ανοίξει? Πρόπερση, Χριστιανέ μου, δεν βάλαμε ένα μηχάνημα? Κάθε χρόνο τα ίδια θα λένε. Βρες το κοντρόλ. Αυτό είναι το κοντρόλ της τηλεόρασης. Το άλλο δίπλα. Ένα άσπρο. Αυτό. Μη με λαχταράτε, Χριστιανή μου, μέρα που είναι. Μπράβο αυτό. Α, μπράβο. Λοιπόν, καθίστε εκεί που κάθεστε και μιλάτε κουβέντα. Τέλος. Kapgutrand. Das Kapkat Gund. Κάψτε τη μάγισσα! Ξέρω που θα βρείτε αυθεντικά λαμπούμπου μόνο με 20 ευρώ. Λύστε τη μάγισσα! Λύστε τη μάγισσα! Κάψτε τη μάγισσα! Ξέρεις ότι δεν μπορώ να ενεργηθώ. Κάθε 3 μέρες πάω στην τουαλέτα. Και όταν πηγαίνω, έχουν ένα χρώμα. Σταματάμε λίγο εδώ όμως. Συγγνώμη που σε κόβω έτσι στο κρίσιμο σημείο. Θέλω τη μαμά μου. Ούτε θα έρθει να με πάρει μαμά μου. Δώσε μου, να της μιλήσω, 2 λεπτά. Έλα μαμά. Πότε θα έρθεις να με πάρεις? Δεν μου αρέσει εδώ. Μου λείπει η μαμά μου. Η κατασκήνωση είναι χάλια. Είναι ό,τι χειρότερο υπάρχει στον κόσμο. Τα σπιτάκια είναι χάλια. Λιάξ, χάλια το φαγητό. Δεν μ' αρέσει η πισίνα. Έχει κατσαρίδες, νυχτερίδες, ποντίκια, σαύρες. Είναι όλα χάλια. Παρατήστε με, θέλω να φύγω. Είναι χάλια εδώ, χάλια. One day later. Εγώ είπα ότι θέλω να φύγω. Πότε? Συγγνώμη, να κάνω μια ερώτηση. Τι ώρα κοιμόμαστε? Να κάνω μια ερώτηση. Τι ώρα ξυπνάμε? Τι ώρα τρώμε? Τι τρώμε? Από εδώ που πάει? Αυτό που βγαίνει? Πότε είπαμε ότι είναι το επισκεπτήριο? Τι ώρα? Για πόση ώρα? Πόσοι μπορούν να έρθουν? Τι είναι εδώ? Βουλγανιζατέρ.